Λοιπόν, πάμε τώρα στην Πάτρα. Από την Άρα της Πάτρας, ο Ηλίας ο Τσίπας, ο 19χρονος από το Πακιστάν, ο οποίος κατηγορείται για απόπειρα αρπαγής ενός 9χρονου, όπως κατήγγειλε ο πατέρας του, περνά το κατόφλι του ανακριτή της Πάτρας. Καλησπέρα, Ηλία. Καλησπέρα, Αντριάννα. Στην ασφάλεια πατρών μεταφέρθηκε και κρατείται ένας 19χρονος υπήκοος Πακιστάν μετά την καταγγελία πατέρα 9χρονου μαθητή για απόπειρα αρπαγής του γιου του. Το καταγγελόμενο περιστατικό συνέβη το μεσημέρι της Τρίτης, όταν η μητέρα του μαθητή πήγε στο σχολείο που φυτά σε περιοχή των Βοζαϊτίκων με τον ανήλικο να της παραδίδει την σχολική τσάντα και να της ζητά να επιστρέψει, καθώς αυτός θα γυρίσει σπίτι μαζί με τους φίλους του. Κατά τη διάρκεια λοιπόν της διαδρομής συνάντησαν έναν άντρα που επέβαινε σε δίκυκλο, ο οποίος σύμφωνα πάντα με το παιδί φαίνεται να του έκανε ένα νεύμα, το οποίο αξιολογείται, περιγράφεται από τον πατέρα ότι ήταν μια κίνηση προτροπής που έκανε ο υπήκοος από το Πακιστάν άντρας προς τον γιο του να τον ακολουθήσει. Όμως ο φερόμενος δράστης, σήμερα πάντα με προφορίες, δεν προέβη σε κάποια άλλη χειρονομία και συνέχισε με το μηχανάκι του. Αντρά, το περιστατικό καταγγέλθηκε στην ασφάλεια πατρών με αστυνομικούς να καταφέρουν τελικά να εντοπίσουν τον δικυκλιστή. Ο ίδιος, σήμερα πάντα με στήριξη προφορίες, φέρεται να αρνείται την κατηγορία, υποστηρίζοντας πως δεν είχε καμία πρόθεση να αρπάξει το παιδί. Χθες οδηγήθηκε ενώπιον του εισαγγελέα πατρών. Μάλιστα. Λοιπόν, ο Ηλίας ο Τσίπας, τον ευχαριστώ τον συνάδελφο από την Πάτρα.